Καλησπέρα σε όλους. Σήμερα πρέπει να βυθιστούμε για μια ακόμα φορά στο νησί της ιστορίας, να ταξιδέψουμε για λίγο στον κόσμο του μύθου. Να συναντήσουμε για μια ακόμα φορά τον αγαπημένο ήρωα αυτού του κανάλιου, τον ημίθεο Ηρακλή. Στα πλαίσια της σειράς Μύθοι του Ουρανού. Σήμερα θα δούμε τον αστερισμό του καρκίνου. Ποιος είναι αυτός όμως? Ποιο είναι αυτό το όνομα? Τι μας θυμίζει? Πραγματικότητα αυτός ο αστερισμός είναι το σχήμα ενός κάβουρα. Ενός μεγάλου κάβουρα με τεράστιες δαγκάνες. Θα δούμε τώρα πώς συνδέεται ο Ηρακλής με αυτό το μύθο. Να ξεκινήσουμε την αφήγησή μας. Καλώς ήρθατε στο κανάλι Greco 300. Ας πάμε λοιπόν να συναντήσουμε τον ήρωά μας. Πού θα πάει αυτή τη φορά? Μαζί του λοιπόν να έχει μόλις επιστρέψει στο Άργος και τις Μικίνες, έχοντας φέρει εις πέρα στην πρώτη του αποστολή, να σκοτώσει το τρομερό λιοντάρι της Νεμαίας και να φέρει πίσω το δέρμα του. Φανταστείτε επίσης και τον φοβητσιάρη βασιλιά Ευρυστέα, χωμένο στο τεράστιο πιθάρι του, καθώς όταν είδε τον ήρωα να επιστρέφει με την τρομερή λεοντή δεμένη πάνω του, τα έχασε τον τρομάρα του. Η δεύτερη του αποστολή δεν ήταν τόσο εύκολη όμως, καθώς ο Ευρυστέας την είχε ετοιμάσει προπολού. Τον έστειλε αυτή τη φορά να σκοτώσει τη Λερναία Ύδρα, ένα τρομερό φιδίσιο τέρας με 9 κεφάλια δράκοντα, το οποίο κατοικούσε στη λίμνη Λέρνη, έβγαινε από εκεί τα βράδια και ρήμαζε τη γύρω περιοχή. Πρέπει να πούμε εδώ ότι αυτό το τέρας το είχε αναθρέψει η ίδια η Ήρα με σκοπό να φέρει συμφορές στους ανθρώπους και κυρίως για να καταστρέψει τον Ηρακλή, τον οποίο, όπως ξέρουμε όλοι, κυνηγούσε παντού με μανία, όντας νόθος γιος του Δία, του άντρα της. Ο Ηρακλής ξεκίνησε λοιπόν για αυτή την αποστολή έχοντας στο πλάι του τον αγαπημένο του ανεψιό τον Ιόλαο, ο οποίος οδηγούσε το άρμα του. Έφτασε στην περιοχή και ρωτώντας έμαθαν που έμενε το τρομερό τέρας, που ήταν η φωλιά του. Έφτασαν εκεί και βρισκόταν σε δίλημμα σχετικά με το πώς να το βγάλουν από τη φωλιά του. Η Αθηνά εδώ, η θεϊκή αδερφή του Ηρακλή, τον βοήθησε. Του έδωσε την κατάλληλη νόηση ώστε ο ήρωας να σκεφτεί ότι με τα αναμένα βέλη θα μπορούσε να βγάλει το τέρας από την φωλιά του. Έτσι, με τις πυρακτωμένες αιχμές και τις κατάλληλες βόλες, ο Ηρακλής κατάφερε να κάνει το τέρας να βγει έξω μην αντέχοντας την αφόρητη ζέστη. Ήταν πραγματικά ένα τρομερό θέαμα, βλέποντας αυτό το θηρίο μπροστά του, αλλά ο Ηρακλής δεν ήταν αυτούς που φοβόντουσαν. Έτσι, όρμησε κατά πάνω του με το σπαθί του ή το ράπαλο στο χέρι και ένα τρομερό χτύπημα κατάφερε να κόψει ένα από τα κεφάλια. Προς μεγάλη έκπληξη όμως δικαία του και τρόμο, είδε ότι στην ανοιχτή πληγή είχαν φυτρώσει άλλα 2 κεφάλια από το τρομερό αίμα της Ύδρας. Δεν πτωήθηκε όμως. Συνέχισε να κόβει κεφάλια, αλλά έβλεπε ότι αυτή η κατάσταση δεν μπορούσε να συνεχιστεί, καθώς τα κεφάλια είχαν διπλασιαστεί αν συνέχιζε. Ο Ιόλαος το παρατήρησε και αυτός και φώναξε στο θείο του ότι έπρεπε να ανάψουν φωτιά και όταν ο Ηρακλής έκοβε το ένα κεφάλι, ο ίδιος ο Ιόλαος να καυτηρίαζε την πληγή ώστε να μην ξαναφυτρώσει νέο κεφάλι. Πράγματι αυτό άρχισαν να κάνουν και η μάχη άρχισε να γίνει υπέρ τους. Η Ήρα όμως δεν μπορούσε να αφήσει αυτό να συμβεί. Έτσι, έστειλε έναν του βοηθούς της, τον Κάβουρα, στη λίμνη με σκοπό να εμποδίσει τον Ηρακλή να συνεχίσει να κόβει τα κεφάλια, δαγκώνοντάς του τα πόδια με τις τρομερές δαγκάνες. Ο ήρωας όμως δεν τοήθηκε για μια ακόμα φορά, δεν έχασε το κουράγιο του. Με ένα τρομερό χτύπημα του ποδιού του έκανε λιώμα τον Κάβουρα και συνέχισε να κόβει τα κεφάλια της Ύδρας όπως έκανε και πριν. Έτσι έφτασε κάποια στιγμή η Ύδρα να έχει σοριαστεί στο βούρκο ετοιμοθάνατη. Είχε μείνει ένα κεφάλι. Ένα αθάνατο κεφάλι, το οποίο ο Ηρακλής έκοψε και αφού έσκαψε ένα μεγάλο λάκκο στη γη, το έχωσε μέσα με σκοπό να μην ξαναβγεί ποτέ, να μην ξαναζωντανεύσει το θηρίο και να ξαναφέρει συμφορά στους ανθρώπους. Έτσι οι δύο ήρωες ξεκίνησαν για το ταξίδι τους στην επιστροφή στην πόλη τους. Ενώ η Ήρα, μην ξεχνώντας τον καταχθόνιο βοηθό της, τον ανέβασε στους ουρανούς και του χάρισε ένα δικό του αστερισμό. Είναι ο αστερισμός του καρκίνου, του κάβουρα της Ήρας. Αυτός ήταν ο μύθος μας για τον Ηρακλή για μια ακόμα φορά, ο οποίος
θα είχε πολλές ακόμα περιπέτειες μπροστά του και επίσης η καταχθόνια αέρα δεν σταμάταγε μπροστά σε τίποτα προκειμένου να το δει νεκρό. Μέχρι το τέλος της ζωής του θα τον ακολουθούσε και θα του έκανε τη ζωή δύσκολη. Τι άραγε τον περιμένει στη συνέχεια. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.